Γεια σας φίλοι μου, ένα ακόμα βίντεο σε συνέχεια με το προηγούμενο, το οποίο είχαμε ξεκινήσει το βάψιμο του συγκεκριμένου πύργου από τη Μίνα Στήριθ. Είναι από την κεντρική πύλη. Βλέπετε ότι το έχουμε ολοκληρώσει, είναι λευκό, έξω και η λευκή πόλη. Έχουμε ετοιμάσει την πύλη εδώ πέρα που θα προχωρούν οι μονάδες μας, που θα ενωθούν εδώ μαζί με το προμαχώνα. Εδώ πέρα βέβαια θα βάλουμε ακόμη έναν πύργο πιο ψηλό για να το ολοκληρώσουμε. Οπότε εδώ πέρα τη στιγμή που θα μπει το κυρίως στίχος μαζί με τον πύργο, βλέπετε δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω, θέλουμε το μαύρο, γιατί δεν θα φαίνεται καθόλου και είναι το σημείο και ότι θα υπάρχουν θέματα με ζημιές. Έχουμε κάνει κάποιες ρογμές εδώ πέρα με τις επάλξεις μας, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε ότι όλο το κομμάτι έχει βαφτεί ομοιόμορφα. Σε κάποια σημεία έχουμε κάνει πιο λευκό, σε κάποια άλλα έχουμε αφήσει πιο σκούρο, το γκρι, γιατί πρέπει να φαίνεται η παλαιότητα. Υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία έχουν πάνω το πράσινο, είναι από τη μούχλα, από οτιδήποτε άλλο βγαίνει, από βρύα, λιχίνες επάνω στα τείχη, δεν τα καθαρίζανε εκεί πέρα. Υπήρχε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι το οποίο μπορούμε να το κάνουμε και πιο έντονο σε κάποια σημεία. Βλέπουμε εδώ πέρα βέβαια αυτό το κομμάτι θα καλυφθεί από τείχος. Τώρα στην περίπτωση εδώ πέρα το έχω βάψει, έχω αφήσει εσκεμμένα πιο σκούρο το κάτω κομμάτι. Αυτό είναι για θέματα καθαρά ομορφιάς, έτσι, δηλαδή δεν είναι όπως είναι το προηγούμενο κομμάτι που δεν θα φαίνεται. Εδώ πέρα ενδεχομένως σε κάποια σημεία μπορεί να φανεί κάποια στιγμή, οπότε το αφήνουμε λίγο πιο σκούρο, αλλά πρέπει να είναι βαμμένο. Το πίσω κομμάτι τώρα, επειδή υπάρχουν τα κτίρια τα οποία εφάπτονται εδώ πέρα, πρέπει να φαίνεται βαμμένο, δηλαδή δεν μας εξυπηρετεί κάτι το οποίο θα είναι τελείως μαύρο, το βάφουμε αναγκαστικά για το παιχνίδι. Το ίδιο ισχύει βέβαια και σε αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι ακριβώς πίσω από την πύλη, και εδώ πέρα είναι, θα γίνει εδώ πέρα μία πύλη η οποία θα πηγαίνουμε πάνω στον περίδρομο των τυχών, δηλαδή όπως είναι αυτό το κομμάτι, έτσι, και από εδώ πέρα θα μπει στην κεντρική πύλη της Μίνα Στήριθ. Βλέπετε ότι το αποτέλεσμα είναι πολύ όμορφο, φανταστικό θα έλεγα. Έχουμε τις βλάβες, τις ζημιές, τα χτυπήματα ενδεχομένως που υπάρχουν. Επάνω εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε κάποια καταπακτή ή ενδεχομένως ένα μικρότερο κτίσμα, όπως ήταν και στην ταινία. Θα το δούμε σε δεύτερη φάση τι μπορούμε να βάλουμε εκεί πέρα, ανάλογα βέβαια. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κατασκευάσουμε τον πύργο, γιατί υπάρχει ακόμα ένας μεγάλος πύργος δίπλα στην πύλη, βήμα-βήμα, τι τεχνικές έχουμε. Δεν είναι κάτι το φοβερό, πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να το κάνει και στο σπίτι του, χωρίς φοβερή εξειδίκευση. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια σε όλους σας.